you tell me your name, please? William Lamarck. I would like to ask you to describe your profession. I'm an artist. Πολλοί θα προσπαθήσουν να σου πούνε πως δεν θα κάνεις τίποτα και θα είσαι πάντα μικρός. Μα αυτοί ποτέ δεν είδαν της αλήθειας το φως. Και εσύ αφού το είδες τότε έχεις σκοπό. Και αφού έχεις σκοπό τότε θα κάνεις τα πάντα. Κι αν ο σκοπός έχει να κάνει με το κόσμο τα χάλια, τότε η φωνή σου δεν θα είναι μόνο χνάρια. Θα είναι ηγέτης πολλών και θα τους τρέχουν τα σάλια. Πες αυτά που αισθάνεσαι και όχι αυτά που θέλουν. Είχαν πει κάποιοι σοφοί ότι αυτά είναι που μένουν. Κι αν έχεις εχθρούς τότε το κάνεις καλά. Γιατί οι ψεύτες στην αλήθεια φοβούνται. Μέσα στο σκοτάδι να σαχτίδα φωτός. Αυτό κάνει ο καλλιτέχνης γιατί βλέπει αλλιώς. Στα σύννεφα των άλλων εσύ βλέπεις ουρανό. Γιατί δεν έχεις τίποτα να σε κρατάει εδώ. Νιώθω από πάντα ότι δεν είναι μόνο αυτό. Ότι κάτι άλλο υπάρχει και εγώ πρέπει να το βρω. Νιώθω από πάντα ότι θέλω να εκφραστώ. Και γι' αυτό λοιπόν η τέχνη μου έγινε το hip hop. Νιώθω από πάντα ότι δεν είναι μόνο αυτό. Ότι κάτι άλλο υπάρχει και εγώ πρέπει να το βρω. Νιώθω από πάντα ότι θέλω να εκφραστώ. Και γι' αυτό λοιπόν η τέχνη μου έγινε το hip hop. Νιώθω από πάντα ότι δεν είναι μόνο αυτό. Ότι κάτι άλλο υπάρχει και εγώ πρέπει να το βρω. Νιώθω από πάντα ότι θέλω να εκφραστώ. Και γι' αυτό λοιπόν η τέχνη μου έγινε το hip hop. I would like to ask you to describe your profession. I'm an artist. Δεν είσαι σαν τους άλλους, έμαθες να ονειρεύεσαι. Εσύ καταλαβαίνεις το που πρέπει να πορεύεσαι. Κοιτάς πάντα τα αστέρια γιατί αυτά είναι ο οδηγός σου. Γι' αυτό και προς τα πάνω είναι ο προορισμός σου. Δεν έχεις πολλά να σε κρατάνε γειωμένο. Και αυτός είναι ο λόγος που πετάς σε άλλο μέρος. Δεν κάποιοι σε κρατάγανε ενώ στη γη πατάνε. Τους είπες ότι έχουν φτερά, τώρα πετάνε. Κατάλαβες τι είναι η ενιαία δημιουργία. Η γνώση ανακατεύεται με τη φαιά ουσία. Αισθήματα μεταμορφώνονται σε μία ρήμα. Και ρήμα ταξιδεύει μέσα από τα ηχεία. Όταν είσαι καλλιτέχνης έχεις και ελευθερία. Το μυαλό σου ταξιδεύει μακριά από τα γκρίζα. Καλλιτέχνης είμαστε όλοι μας και αυτό είναι η ουσία. Γιατί αυτό είναι που σημαίνει η ενιαία δημιουργία. Νιώθω από πάντα ότι δεν είναι μόνο αυτό. Ότι κάτι άλλο υπάρχει και εγώ πρέπει να το βρω. Νιώθω από πάντα ότι θέλω να εκφραστώ. Και γι' αυτό λοιπόν η τέχνη μου έγινε το hip hop. Νιώθω από πάντα ότι δεν είναι μόνο αυτό. Ότι κάτι άλλο υπάρχει και εγώ πρέπει να το βρω. Νιώθω από πάντα ότι θέλω να εκφραστώ. Και γι' αυτό λοιπόν η τέχνη μου έγινε το hip hop. Νιώθω από πάντα ότι δεν είναι μόνο αυτό. Ότι κάτι άλλο υπάρχει και εγώ πρέπει να το βρω. Νιώθω από πάντα ότι θέλω να εκφραστώ. Και γι' αυτό λοιπόν η τέχνη μου έγινε το hip hop. To me.